Ονομάζεται VVTLI από τα αρχικά των αγγλικών λέξεων Variable Valve Timing Anti-Lift Intelligent, δηλαδή έξυπνο σύστημα μεταβλητού χρονισμού και βυθίσματος βαλβίδων. Αυτό το σύστημα συμβάλλει σημαντικά στη βελτίωση της απόδοσης στις υψηλές στροφές. Εκτός από τις λειτουργίες που προσφέρει το συμβατικό σύστημα VVTI, το σύστημα VVTLI προσφέρει μια προηγμένη λειτουργία βυθίσματος της βαλβίδας. Στις υψηλές στροφές, το σύστημα VVTLI αυξάνει τη βύθιση των βαλβίδων εισαγωγής και εξαγωγής, καθώς και τη διάρκεια που παραμένουν ανοιχτές. Δύο τύποι έκεντρων, ένας για χαμηλές μέσες στροφές και ένας για υψηλές στροφές, τοποθετούνται δίπλα-δίπλα πάνω στον εκεντροφόρο. Σε αυτό το σύστημα, τα έκεντρα χρησιμοποιούνται εναλλακτικά, πάντα σε σχέση με τις στροφές του κινητήρα. Όταν ο κινητήρας λειτουργεί σε χαμηλές ή μεσαίες στροφές, εισάγεται στον κύλινδρο η σωστή ποσότητα μείγματος αέρος καυσίμου με τη συμβατική βύθιση της βαλβίδας. Καθώς αυξάνουν οι στροφές του κινητήρα, αυξάνει η ταχύτητα του εισαγόμενου αέρα και η αντίσταση, λόγω της βαλβίδας, εμποδίζει τον κύλινδρο να πάρει την απαιτούμενη ποσότητα μείγματος αέρα καυσίμου. Γι' αυτό στις υψηλές στροφές αυτό το σύστημα αυξάνει τη βύθιση των βαλβίδων για να ελαχιστοποιήσει την αντίσταση εισαγωγής. Επιπλέον η χρονική διάρκεια που η βαλβίδα παραμένει ανοιχτή αυξάνεται, έτσι ώστε να εξασφαλιστεί η εισαγωγή της απαιτούμενης ποσότητας μείγματος αέρα καυσίμου. Κατά τον ίδιο τρόπο με τη βαλβίδα εξαγωγής, αυτό το σύστημα ελαχιστοποιεί την αντίσταση εξαγωγής για να κάνει ευκολότερη την απόρριψη των καυσαερίων. Λόγω αυτών των χαρακτηριστικών, ο κινητήρας είναι σε θέση να επιτυγχάνει υψηλότερες στροφές και αποδόσεις. Ας δούμε τώρα πώς αλλάζει το βύθισμα των βαλβίδων με το σύστημα VVTLI. Δύο τύποι έκεντρων, ένας για χαμηλές μέσες στροφές και ένας για υψηλές στροφές, τοποθετούνται δίπλα-δίπλα πάνω στον εκεντροφόρο του συστήματος VVTLI. Το έκεντρο για τις υψηλές στροφές είναι μεγαλύτερο σε μέγεθος από αυτό για χαμηλές μέσες στροφές, ώστε να προκαλεί μεγαλύτερο ποσοστό βύθισης των βαλβίδων και να παρατείνει τη διάρκεια που η βαλβίδα παραμένει ανοιχτή. Στις χαμηλές μέσες στροφές του κινητήρα, η κίνηση του αντίστοιχου εκέντρου μεταδίδεται πιέζοντας προς τα κάτω το ζύγοθρο, ώστε να ανοίξουν οι δύο βαλβίδες. Ταυτόχρονα, το έκεντρο των υψηλών στροφών πιέζει την προσθήκη στο πάνω μέρος του ζύγοθρου. Παρ' όλα αυτά, όπως φαίνεται στο σχήμα, η προσθήκη του ζύγοθρου κινείται ελεύθερα, χωρίς να μεταδίδει την κίνηση του έκεντρου υψηλών στροφών στις βαλβίδες. Μετά, όταν η θερμοκρασία του νερού φτάσει τους 60 βαθμούς Κελσίου ή ψηλότερα και ο κινητήρας φτάσει τις 6.000 στροφές το λεπτό ή ψηλότερα, η υδραυλική πίεση αναγκάζει τον πύρο του ζύγοθρου να γλιστρήσει κάτω από την προσθήκη του ζύγοθρου, όπως βλέπετε. Έτσι, η προσθήκη του ζύγοθρου σταθεροποιείται. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα η κίνηση της προσθήκης του ζύγοθρου να μεταδίδεται και αυτή στο ζύγοθρο, δίνοντας τη δυνατότητα στο έκεντρο υψηλών στροφών να πιέζει το ζύγοθρο ακόμα περισσότερο από ό,τι το πίεζε το έκεντρο χαμηλών μέσων στροφών. Αυτό ταυτόχρονα αυξάνει τη βύθιση της βαλβίδας, αλλά και τη χρονική διάρκεια που οι βαλβίδες παραμένουν ανοιχτές. Τώρα ας ρίξουμε μια ματιά στο σύστημα ελέγχου της υδραυλικής πίεσης που επηρεάζει αυτή την αλλαγή στο έκεντρο υψηλών στροφών. Η βαλβίδα OCV, από τα αρχικά των λέξεων Oil Control Valve, δηλαδή βαλβίδα ελέγχου λαδιού, που βρίσκεται τοποθετημένη στην κεφαλή του κυλίνδρου, ρυθμίζει την υδραυλική πίεση που οδηγείται μέσα στο ζύγοθρο. Όταν ο κινητήρας λειτουργεί σε χαμηλές μέσες στροφές, η βαλβίδα OCV παραμένει κλειστή και η υδραυλική πίεση οδηγείται σε διαφυγή χωρίς να μπαίνει στο ζύγοθρο. Όταν η θερμοκρασία του νερού φτάσει τους 60 βαθμούς Κελσίου ή ψηλότερα και ο κινητήρας φτάσει τις 6.000 στροφές το λεπτό ή ψηλότερα, η βαλβίδα OCV ανοίγει, αποκόπτοντας την υδραυλική πίεση από τη διαφυγή.
Έτσι, η υδραυλική πίεση μεταδίδεται μέσω των υδραυλικών αγωγών στην πιανόλα προς τα ζύγοθρα, δίνοντας τη δυνατότητα να λειτουργήσει το έκκεντρο υψηλών στροφών.